Λέω στις μανάδες κυρίως που διακόπτουν τα παιδιά τους, γιατί το παιδί όταν μιλάει πρέπει να ολοκληρώνει. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Ο Γιαννάκης, κάτι μια μέρα, ένα παιδί είναι αυτό, και τρέχει σπίτι και αρχίζει να λέει την ιστορία στην μαμά του. Μαμά, ήμουν στην αυλή στο σχολείο και έπαιζα και ξαφνικά είδα το αυτοκίνητο του μπαμπά να μπαίνει στο δάσος με τη θεία Ιουλία. Ακούω το αυτοκίνητο και τον είδα να δίνει στη θεία ένα μεγάλο φιλί και τη βοήθησε να βγάλει την μπλούζα της. Μετά η θεία τον βοήθησε να βγάλει το παντελόνι του και τότε η θεία σταμάτα του λέει η μάνα του. Αυτή είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, Γιαννάκη. Να μας την πεις το βράδυ στο τραπέζι. Να δω την έκοπά σου. Όταν θα μας την πεις. Καθιέται το παιδί που το κόψε. Έρχεται το βράδυ. Λέει, τρώγανε, λέει, πες Γιαννάκη την ιστορία να ακούσει και μπαμπά σου. Ξεκινάει πάλι έτσι. Ήμουν στην αυλή του σχολείου και έτσι έπαιζα και ξαφνικά είδα το αυτοκίνητο του μπαμπά να μπαίνει στο δάσος με τη θεία Ιουλία. Ακούσαμε το αυτοκίνητο και τον είδα να δίνει στη θεία ένα μεγάλο φιλί και τη βοήθησε να βγάλει την μπλούζα της. Μετά η θεία τον βοήθησε να βγάλει το παντελόνι του και τότε η θεία ξεκίνησε να το κάνει αυτό το κάτι που έκανε η μαμά στο θείο Ανέστη όταν ο μπαμπάς ήταν στον εύρο στο θείο της. Λοιπόν, μάνα.